Καλώς ήρθες στο PepsiCo School. Τη νέα μας πρωτοβουλία για άτομα με όρεξη για δημιουργία, εξέλιξη και γνώση. Τώρα μάλλον θα αναρωτιέσαι. Τι είναι αυτό? Το PepsiCo School λοιπόν είναι μια ιδέα που γεννήθηκε από εμάς, τους ανθρώπους της PepsiCo. Θέλοντας να προσφέρουμε στο κοινωνικό σύνολο, σκεφτήκαμε ότι οι άνθρωποι σήμερα αναζητούν γνώσεις και ικανότητες που θα τους βοηθήσουν στην αγορά εργασίας. Γιατί λοιπόν να μην κάνουμε κάτι γι' αυτό? Κάπως έτσι δημιουργήσαμε το PepsiCo School. Με βάση την τεχνογνωσία, τις διαδικασίες και την εμπειρία της PepsiCo, μία από τις κορυφαίες εταιρείες τροφίμων και ποτών στον κόσμο και στην Ελλάδα, έχουμε αναπτύξει μία σειρά σεμιναρίων. Με τα συγκεκριμένα σεμινάρια ανοίγουμε τις πόρτες μας σε όσους από εσάς θέλουν να μάθουν από πρώτο χέρι όχι μόνο πώς λειτουργεί μια σύγχρονη επιχείρηση, αλλά και ποιες είναι οι γνώσεις, οι δεξιότητες, οι αξίες και οι επαγγελματικές ικανότητες που θα τους φανούν χρήσιμες στο επόμενο βήμα της καριέρας τους. Μπες στο site μας και μάθε περισσότερα για το PepsiCo School και για τους ανθρώπους της PepsiCo που θα είναι κοντά σου σε αυτή την προσπάθεια. Σας περιμένουμε!